Λοιπόν, και είμαι σε ακτιοπολείο εδώ με τον κύριο Μπουρνούς. Καλή σας ημέρα. Να δούμε θαλασσινά πόσο κοστίζουν, πού κυμαίνονται οι τιμές. Κοιτάξτε, τώρα είναι η Σαρακοστή και όντως είναι στην τιμητική τους ιδιαίτερα τα όστρακα. Και ήθελα να ξέρετε ότι στα σημεία πόλης, όπως εδώ ένα πολύ καλό μαγαζί, όπως και άλλα δεκάδες μαγαζιά στην Αθήνα, δεν είναι χύμα τα όστρακα. Πάντοτε έχουν ταυτότητα. Είναι μέσα σε δικτάκια και έχουν πάντοτε ταμπέλες. Δηλαδή, εμείς ελεγχόμαστε και τα όστρακα, να ξέρετε, για να είναι ασφαλή και να είστε με υγεία. Έχει η επιστροφή. Αναγκαστικά οι άνθρωποι δηλαδή, που αυτά τα βγάζουν που δείχνετε από πού είναι. εργαστήρια κάπου 40 στην Ελλάδα. Τα περνάνε από διαδικασία αναζωογόνησης με κάποιες λάμπες UV και έρχονται εδώ ασφαλή. Δεν παίρνετε πουθενά χύμα που δεν έχει ταμπελάκια. Άρα σε δικτάκι τα οστρακοειδή. Τα ταμπέλες έχουν όλα, τα χταπόδια. Ναι. Όλα τα καΐκια πια που βγάζουν τα συγκεκριμένα πράγματα έχουν τυπώνουν με ειδικούς printer μέσα στα καΐκια συγκεκριμένη ποσότητα από πού είναι, ότι είναι ελληνικό το χταπόδιο, ότι βγήκε πια ημερομηνία. Βλέπετε 12 Τρίτου, χθες τη νύχτα ψαρεύανε. Κύριε Μπουρνούς, τιμές. Να μάθουμε, ναι, προσέξτε. Το πρώτο θα πούμε λίγα πράγματα για να διακρίνετε. Ναι. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα να είναι ζωντανά, να μυρίζετε καταπληκτικά. Εσείς έχετε βάλει αρώματα και εδώ αρώματα, θάλασσα μυρίζει πραγματικά. Δεν έχει άσχημη μυρωδιά. Να είναι ζωντανά πράγματα. Παράδειγμα, οι καραβίδες εδώ που βλέπετε εδώ κουνιούνται, είναι ζωντανές. Επίσης, ξέρουμε να διακρίνουμε κάποια πράγματα. Τα χταπόδια. Δηλαδή, συγγνώμη, μέρη ηχθειοτροφείου δεν γιατί υπάρχουν. άλλα τα μάτια του λαγού και άλλα τις κουκουβάγιες. Ναι, γιατί κυκλοφορούν και πολλά ξένα χταπόδια. Ηχθειοτροφείου μέρη δεν υπάρχουν καθόλου. Τα καλαμάρια έχουν υπεροχή στη γεύση, στην οστιμιά και στην ποιότητα. Τα χταπόδια, τα γνήσια, τα ελληνικά είναι μικρόλια. Δεν είναι πάνω από 1,5 κιλά. Άμα βλέπετε γαϊδούρια και πολύ σκούρο χρώμα, δεν είναι ελληνικά. Σας το λέω, είναι ένα βασικό πράγμα. Κάτι νομίζω θέλω να ρωτήσω από το στούντιο. Πείτε μας, σας ακούμε. Γιατί δεν έχω επιστροφή, κανιέκο. Ναι. Πείτε μου ό,τι θέλετε να ρωτήσετε. Κάτι θέλετε να ρωτήσετε. Ρωτάει ο Μάκης αν υπάρχουν ηχθειοτροφείου, λέει. Υπάρχουν, δηλαδή όλα είναι αλλιευμένα. Όχι, κοιτάξτε, ηχθειοτροφείου στην Ελλάδα και μάλιστα κάνουμε και εξαγωγές και είμαστε πρωτοπόροι στη Μεσόγειο. Κυρίως είναι το λαβράκι, η τσιπούρα, ο κρανιός που έχει και εδώ ένα κρανιό. Αυτά είναι. Πάμε και λίγο πιο κάτω να δείξουμε κι άλλα. Ας πιάσουμε όμως με τα. Προσέξτε, υπάρχει μια σύγκριση για τα ω3 λιπαρά. Που κυρίως έχουν τα σκούρα ψάρια. Άμα βλέπετε απ' έξω σκούρο χρώμα στο δέρμα, έχει ω3. Υπάρχει μια σύγκριση. Σαρδελίτσα, ωραία, βλέπουμε. Ότι είναι του μποφλό τα ω3. Δηλαδή ότι όχι, το ω3 είναι το κοσμετοναϊκό οξύ και το δεκανοϊκό οξύ που έχουν τα ψάρια, τα συγκεκριμένα τα λιπαρά ψάρια. Ο γάβρος, η σαρδέλα, το σκουμπρί, η γόπα. Όπου και σε αυτά τι τιμές τα βρίσκουμε. 4 λειτουργίες μόνο και να τις θυμόμαστε. Κύριε Μπουρνούς, ας πούμε τη σαρδελίτσα, το γαβράκι. Σε τι τιμές βρίσκουμε τώρα. Σε ακούμε, Σταυρουλά. Σε τι τιμές βρίσκουμε τώρα τη σαρδελίτσα, το γάβρο. Τα αφρόψαρα γίνονται από 8 έως 9 ευρώ είναι ο γάβρος και η σαρδέλα. 8-9 τα χταπόδια τα ελληνικά και όχι τα ξένα είναι πάνω, κύριε... Ναι, περίπου ο γάβρος και η σαρδέλα. Κύριε Μπουρνούς, πάνω είναι. Το χταποδάκι πάντοτε με τα μεγέθη αυτά που βλέπετε, γιατί υπάρχει περιορισμός. Πρέπει να είναι περίπου 8 με 10 εκατοστά μεγάλα, γιατί τα μικρά, τα σαρδελάκια και αυτά απαγορεύονται, είναι θέμα γόνος και θέμα προστασίας. Το χταπόδι τα χταπόδια πρέπει να είναι πάνω από μισό κιλό οπωσδήποτε. Είπαμε να έχουν αυτά, είναι πάνω από 20 ευρώ το κιλό, 22-23 ευρώ το κιλό οπωσδήποτε. Αντίστοιχα τα καλαμάρια, που είναι το δεύτερο και αυτό σημαντικό. Και αυτό με τα μπέλα. Βλέπετε 12 Τρίτου τη νύχτα. Η καραβίδα, όλα αυτά είναι πιασμένα και έχουν τα καΐκια. Τα πόδια, τα καλαμάρια, βλέπετε. Πρέπει να είναι, αυτό είναι ένα μεγάλο γίγας καλαμάρι σπάνιο βέβαια. Στη μέση είναι τα δύο συγκεκριμένα πτερίγια. Και έχουν και τα καλαμάρια τα ελληνικά που έχουν εκπληκτική υπεροχή και είναι σε αυτό το χρώμα που βλέπετε. Δεν έχει στίγματα πάνω, δεν είναι μαύρο. Ούτε αν είναι ροζ, κόκκινα, κίτρινα, μπλε, είναι ενδεικτικά ή αλλιώς. Κάτι ρωτάνε από το στούντιο. Κύριε Μπουρνούς, έχουν ανέβει οι τιμές πολύ. Γιατί δεν ακούγεται καλά. Κάνουν περίπου 23 με 25 ευρώ το κιλό. Έχουν ανέβει λιγάκι οι τιμές. Ακούει τώρα. Βεβαίως, αυτές τις μέρες, επειδή είναι λιγοστά τα καλαμάρια και όλα αυτά, έχουν ανεβεί περίπου 10% με 15%. Αλλά μόνο για τα συγκεκριμένα σαρακοστιανά, δηλαδή το καλαμάρι, το χταπόδι, οι στουπιές, αυτά που είναι με ιδιαίτερη ζήτηση. Συγκριτικά με πέρυσι είναι με περίπου 8% αύξηση αυτά τα συγκεκριμένα είδη. Όχι παραπάνω. Έχει φτηνά όστρακα, παράδειγμα τα μύδια. Τα μύδια, τα οποία είναι περίπου στα 8 ευρώ το κιλό. Άμα πας να πάρεις το χταπόδι 22 ευρώ το κιλό, δεν θα πας να το πάρεις, κύριε Μπουρνούς μου, το χταπόδι 22 ευρώ το κιλό. Δεν θα το φας το χταποδάκι. Κοιτάξτε, το ελληνικό. Να σας εξηγήσω κάτι. Εμείς αγοράζουμε, ακούστε,
Αγοράζουμε αγοράζουμε αυτές τις μέρες τα πόδια από 14 έως 17 ευρώ το κιλό. Συν το ΦΠΑ 18-19 ευρώ κοστολόγιο. Πουλάμε για 2-3 ευρώ. Υπάρχουν φτηνά χταπόδια που σας λέω, είναι άλλα χαρακτηριστικά. Είναι σκούρα, είναι εισαγωγής, είναι από αφρικάνικες χώρες και έχουν χαμηλές τιμές, αλλά η ποιότητα είναι, σας το είπα, άλλα τα μάτια του λαγού και άλλα της κοκουβάγιας. Πέρυσι τα χταπόδια είχαν τις ίδιες τιμές. Ειδικά το χταπόδι δεν έχει μεγάλη αύξηση. Αλλά έχουμε λόγω υπεραλίευσης ελλείψεις στα χταπόδια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.